Καταρχήν, να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τον κόσμο που και φέτος μας επέλεξε για τις αγορές του για αυτή την περίοδο. Έχουμε πάρα πολύ καλή κίνηση, έχουμε πάρα πολύ καλές τιμές. Προσπαθούμε να έχουμε επιλεγμένα προϊόντα ποιοτικά σε καλές τιμές. Έχουμε γαρίδες, έχουμε καλαμάρια, έχουμε χταπόδια, έχουμε... Οι τιμές είναι οι ίδιες σε σχέση με πέρυσι? Ναι, είναι λίγο βελτιωμένες, η αλήθεια είναι σε σχέση με πέρυσι, σε όλα τα προϊόντα. Και κάνουμε ό,τι καλύτερο για να είμαστε και ανταγωνιστικοί και ποιοτικοί. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα πάγκο με σαρακοστιανά εδέσματα. Ναι. Τι ακριβώς? Νηστίσιμα προϊόντα, έχουμε πίκλες, έχουμε πιπεράκια, αγκουράκια, τουρσιά, καλαμαράκια σε κονσέρβα, χαλβάδες σε πολύ καλές τιμές και ό,τι άλλο φανταστείτε. Και θαλασσινά. Και θαλασσινά, ναι, ναι, ναι. Γαρίδες ολόκληρες, καθαρισμένες, καλαμαράκια καθάριστα και καθαρισμένα, σε ροδέλα, είτε για ψήσιμο, σουπιές, χταποδάκια για ψήσιμο, χταποδάκια για ξυδάτα, τα πάντα, ό,τι φανταστείτε, αχιβάδες, χτένια, τα πάντα. Ώρες λειτουργίας? Είμαστε καθημερινά από τις 7 το πρωί μέχρι τις 9 το βράδυ και την Κυριακή θα είμαστε μέχρι τις 2 το μεσημέρι. Και περιμένουμε τον κόσμο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή αποκριά και καλή σαρακοστή. Ακόμα δεν ανάψαν οι βούνοι. Ανάβουν καθημερινά, αλλά για την λαγάνα ακόμα όχι. Από πότε, από αύριο? Δευτέρα βράδυ. Δευτέρα βράδυ, λοιπόν. Όχι, ξημερώματα Κυριακής, προς Δευτέρα. Μπράβο. Μην μπερδευόμαστε. Πείτε μας πώς οργανώνεται φέτος. Πάρα πολλές λαγάνες. Διάφορες γεύσεις. Σωστά, πολύ σωστά το είπατε. Διάφορες γεύσεις, πολλές λαγάνες. Να πούμε. Και πολύ καλύτερα, να το πω. Να πούμε, γεύσεις. Τι ετοιμάζει το κόσμο? Γεύσεις είναι η παραδοσιακή πρώτη, καθιερωμένη. Μετά έχει με ντομάτα, με ελιά, με κρεμμύδι. Αυτές. Μεγάλη αγοραστική κίνηση και φέτος, μόνο τη Δευτέρα. Όπως είπαμε, με πάρα πολλές γεύσεις, αλλά η κλασική είναι αυτή η οποία παίζει, ναι, ναι. Φεύγει περισσότερο. Ο κόσμος αυτό προτιμάει. Τη μεγαλύτερη λαγάνα δεν την κάνουμε φέτος σε σχέση με άλλες χρονιές? Δεν το βλέπω. Δεν μας μένει χρόνος. Ποια είναι η μεγαλύτερη λαγάνα που έχει γίνει από εδώ, από το ζαχαροπλαστείο? Τώρα κάναμε μία χρονιά, εντάξει, τώρα είναι λίγο... Αρκετό καιρό. Ναι, ναι. 30 μέτρη ήταν, δεν θυμάμαι. Φέτος δεν υπάρχει χρόνος για να στήσετε έξω γιατί μεγάλη. Ασχοληθήκαμε το τριήμερο που πέρασε μπροστά μας με κάτι βίγκαμ και είχαμε άλλο θέμα και τραβήξαμε πιο πολύ εκεί την προσοχή. Φέτος η κίνηση είναι πάρα πολύ καλή και οι τιμές επίσης είναι αρκετά ανταγωνιστικές. Είμαστε πάρα πολύ καλές τιμές. Τώρα έχει αυξημένη κίνηση, αλλά βλέπω αυξημένη κίνηση είναι και λόγω της 40ης, 41, αλλά έχουμε και αυξημένη κίνηση λόγω ότι ο κόσμος προτιμά λίγο με το, ξέρετε, με το ιό που είχε κοστεί. Αυξημένη κίνηση τώρα τελευταία ή από όλη την εβδομάδα? Δηλαδή όσο κοντεύουμε στην καθαρά Δευτέρα, τώρα άρχισε ο κόσμος το Σαββατοκύριακο ή από Δευτέρα σιγά σιγά ψωνίζει? Από Δευτέρα ξεκίνησε ο κόσμος να ψωνίζει, αλλά ιδιαίτερα χθες και προχθές είχαμε πολύ πιο αυξημένη κίνηση από τις άλλες μέρες. Και σήμερα και αύριο. Και σήμερα και αύριο. Όπως πάντα, τελευταία στιγμή. Ναι, είναι και το δίμηνο που είμαστε κλειστά τώρα. Οπότε θα έχουμε πάντα καλύτερη κίνηση στις δύο μέρες. Τι προτιμάει ο κόσμος γενικά? Εδώ βλέπουμε ένα ράφι, έχει διάφορα σαρακοστιανά. Κοιτάξτε, προτιμάνε σίγουρα τα θαλασσινά που είναι εκτός τα σικοσέρβα. Προτιμάνε τα ψυγμένα και αυτά όλα. Έχουν πάρα πολύ καλή κίνηση, είναι πάρα πολύ καλές τιμές. Τα θαλασσινά. Θαλασσινά, ναι, ναι, γαρίδες στα πόδια. Καλαμάρια, σουπιές, αυτά έχουν πολύ καλή κίνηση φέτος, είναι πάρα πολύ καλές τιμές. Και μετά πάμε στις κονσέρβες, που και αυτές έχουν την δική τους. Τα χίλι χαλβάς. Υπάρχουν και οι προσφορές. Και υπάρχουν και πάρα πολλές καλές προσφορές, όπως βλέπετε. Είμαστε πάρα πολύ καλοί φέτος στις προσφορές. Αυτά τα οποία βλέπουμε εδώ είναι προσφορές. Σωστά, σωστά, είναι προσφορές. Όπως δείτε από εδώ, έχουμε στήσει και κάποια τραπέζια, κάποιους μπάγκους, στους οποίους εκεί πέρα επίσης υπάρχουν προσφορές. Και πάρα πολύ καλοί είμαστε φέτος και στην μοναδική. Που ο κόσμος προτιμά και τα φρέσκα για τη μέρα αυτή. Το κατάστημά μας έχει ό,τι χρειάζεται για να δώσει στον κόσμο τα απαραίτητα προϊόντα σε ό,τι αφορά την καθαριότητα σωματικά, τα χέρια μας, σαπούνια, έχει σπρέι, τζέλ, σπρέι για τα... Βλέπετε μία πιο δυναμική αγοραστική κίνηση σε σχέση
με πριν έχει ανησυχήσει. Τις δύο μέρες είναι αυξημένη η κίνηση λόγω των media τώρα. Έχει πάρει έκταση λίγο όλο αυτό. Βέβαια δεν χρειάζεται ο κόσμος νομίζω να πανικοβάλλεται. Εννοείται πως θα το πούμε, γιατί δεν είναι κάτι... Να υπάρχει φυσικασμό. Ακριβώς. Ναι, να προστατευτούμε με τα ανάλογα προϊόντα, αλλά δεν χρειάζεται να σπείρουμε πανικό. Το κατάστημα έχει ό,τι χρειάζεται το καταναλωτικό μας κοινό να εξυπηρετηθεί σε όλα αυτά τα προϊόντα. Τώρα είναι λίγο αυξημένη η αλήθεια αυτή η κίνηση. Αλλά υπάρχουν τα πάντα. Σε ό,τι χρειαστεί έχουμε τα πάντα για να εξυπηρετήσουμε. Θα ήθελαμε να ευχηθούμε στον κόσμο καλή Σαρακοστή, πάρα πολλά με υγεία, αν και είναι οι μέρες και είναι δύσκολες, και να μην τρομοκρατηθεί ο κόσμος, τίποτα άλλο, αυτό μόνο. Αυτό. Ευχόμαστε σε όλους καλή Σαρακοστή, να περάσετε όμορφα με τις οικογένειές σας και να είστε όλοι καλά και υγιείς.